Είσαι επαγγελματίας και έχεις μπερδευτεί από τις πολλές τάσεις, τεχνικές και προϊόντα που βλέπεις στα social media. Αν ναι, τότε αυτό το Masterclass σε αφορά. Δημιουργήσαμε το πιο ουσιαστικό διαδικτυακό μάθημα που θα σου λύσει τις εξής απορίες. Πώς να διορθώσεις ένα πρόσωπο το οποίο έχει έντονη μελάχρωση, ορατές γραμμές ή ρητίδες, χαλάρωση, πριξίματα ή ανομοιόμορφη υφή. Πώς να κατανοήσεις τι σου ζητάει μια υποψήφια νύφη με αυξημένο βαθμό απαιτήσεων. Ποια προϊόντα κλειδί χρειάζεσαι και ποια δεν χρειάζεσαι. Μορφολογία προσώπου και χρωματολογία. Ποιους βασικούς κανόνες μπορώ να θυμάμαι έτσι ώστε να μην παγιδεύομαι στη τόση πολλή θεωρία του μακιγιάζ. Θα δούμε αναλυτικά δύο πολύ απαιτητικές περιπτώσεις διορθωτικού μακιγιάζ. Η πρώτη αφορά ένα glam bridal look, το οποίο θα σας δείξει τα εξής βήματα. Πώς να κάνετε bridal consultation με την ύφη, πώς να κάνετε διάγνωση επιδερμίδας, βήμα-βήμα διορθωτικό μακιγιάζ προσώπου, φυσικά μακιγιάζ σώματος και τοποθέτηση βλυφαρίδων. Το δεύτερο look είναι μια bonus παρουσίαση διορθωτικού μακιγιάζ που αφορά τη δεύτερη πιο σημαντική μας πελάτησα εκείνη την ημέρα, τη μητέρα της νύφης. Θα δούμε βήμα-βήμα πώς όχι απλώς διορθώνουμε ένα ώριμο δέρμα, αλλά πώς αναδεικνύουμε και τη γυναικεία τους φύση. Θα δούμε πώς διαχειριζόμαστε τέτοιες καταστάσεις τόσο τεχνικά όσο και επικοινωνιακά. Φυσικά, όπως κάθε φορά, σας δίνεται απεριόριστη πρόσβαση στο διαδικτυακό μάθημα, βεβαίωση παρακολούθησης και PDF λίστα με όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιήθηκαν. Είμαι η Δήμητρα Πορφύρη, επαγγελματίας make-up artist τα τελευταία 13 χρόνια, εξειδικεύομαι στον υφικό και πελατειακό μακιγιάζ και μαζί δημιουργούμε τις πιο viral νύφες των social media. Έλα να σου δείξω γιατί.